Εκεί μακριά, μακριά στη Νέα Υόρκη αφήσαμε το στίγμα μας παιδιά. Το Μάρτιο 1683 και τα μυαλά στα καγκελά. Χιλιόμετρα πετάξαμε χιλιάδες και φτάσαμε ως την Αμερική. Γιάννης Βαγγέλης, Πάνος και Δονάτος στην πιο τρελή μας εκδρομή. Εκδρομή για σύνθημα έχουμε το έκο και με χαρόλια θα πάει αστακός. Και τρελογαριασμό έχει την βούτσα μας δεν τη βάγαμε ευτυχώς. Ευτυχώς, να μας δείτε να βάλετε τα οδηπορικά, να βάλετε σαμπάνιες στα τζακούζια για μνημειώδη σκηνικά, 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 μνημειώδη σκηνικά. Εντάξει αυτό.